Φαντάσου να είσαι ο πρώτος φιλόσοφος στον κόσμο. Να είσαι ο άνθρωπος που ίδρυσε την επιστήμη. Ο άνθρωπος που μέτρησε το ύψος των πυραμίδων. Φαντάσου να είσαι εκείνος που πίστευε πως όλο το σύμπαν είναι νερό και να πεθάνεις τελικά επειδή ξέχασες να πιεις νερό. Για χιλιάδες χρόνια, αν έπεφτε ένας κεραυνός, οι άνθρωποι κρύβονταν τρομαγμένοι και μετά έκαναν θυσίες στους θεούς για να τους ηρεμήσουν. Μέχρι που εμφανίστηκε στη Μήλιτο ένας τυπάκος και είπε «Μήπως ξέρω εγώ να σοβαρευτούμε?» Και αυτή ήταν η αρχή της φιλοσοφίας. Αφού αυτός ο άνδρας έθεσε το πρώτο μεγάλο επιστημονικό ερώτημα της ανθρωπότητας. Από τι είναι τελικά φτιαγμένος ο κόσμος? Το αντιλαμβάνεσαι? Αντί να πει «βρέχει επειδή ο Δίας είναι θυμωμένος», είπε ότι η βροχή είναι μέρος ενός φυσικού κύκλου του νερού. Ασφαλώς και άλλοι λαοί πριν από αυτόν, Αιγύπτιοι, Βαβυλώνοι, Κινέζοι, είχαν βαθιές υπαρξιακές ανησυχίες, αλλά τις εξηγούσαν πάντοτε μέσω της θρησκείας. Αυτός ήταν ο πρώτος που έβγαλε τους θεούς από την εξίσωση και προσπάθησε να εξηγήσει τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί το σύμπαν, χρησιμοποιώντας μόνο τη λογική και την παρατήρηση. Καλά, με την παρατήρηση μάλλον το παράκανε. Ο Πλάτων μας λέει πως ο άντρας αυτός κάποτε περπατούσε κοιτάζοντας προσεκτικά τα αστέρια με αποτέλεσμα να πέσει μέσα σε ένα πηγάδι και μετά να υποστεί τα πειράγματα μιας υπηρέτριας, η οποία τον κορόιδευε επειδή προσπαθούσε να καταλάβει τι γίνεται στον ουρανό, ενώ δεν είχε ιδέα τι γινόταν μπροστά στα πόδια του. Αν έχεις καταλάβει για ποιον θα μιλήσουμε σήμερα, πάτησε παύση και γράψε το όνομά του στα σχόλια. Σε προηγούμενο podcast αναφέραμε πως υπήρξε δάσκαλος του Πυθαγόρα και για να είμαι ειλικρινής, έχω την εντύπωση πως είναι ένας αρκετά αδικημένος φιλόσοφος. Γενικά όλοι οι προσοκρατικοί φιλόσοφοι, με εξαίρεση ίσως τον Πυθαγόρα, είναι αρκετά παραμελημένοι εντός εισαγωγικών. Ίσως γιατί δεν σώζονται τα έργα τους όπως σώζονται για παράδειγμα τα έργα του Πλάτωνα και του Αριστοτέλη. Με πολύ κόπο οι ερευνητές κατόρθωσαν να συγκεντρώσουν μερικά αποσπάσματα από όσα είχαν γράψει οι προσοκρατικοί φιλόσοφοι, ξετρυπώνοντας τα μέσα σε έργα που έγραψαν μεταγενέστεροι φιλόσοφοι, βιογράφοι, χρονικογράφοι, υπομνηματιστές, ρήτορες, ακόμη και οι πατέρες της Εκκλησίας. Οι πληροφορίες μας για αυτούς προέρχονται κυρίως από τον Πλάτωνα, τον Αριστοτέλη, τον Θεόφραστο, τον Κικέρονα, τον Πλούταρχο, τον Αέτιο, τον Κλίμη τον Αλεξανδρινό, τον Διογέννη Λαέρτιο και άλλους. Όπως καταλαβαίνεις, αυτό το podcast είναι αφιερωμένο στον Θαλή τον Μιλήσιο. Σύμφωνα με τον Ηρόδοτο, πατέρας του ήταν ο Εξάμιος και μητέρα του η Κλεοβουλίνη από τους Θηλίδες, που είναι φοίνικες, οι πιο ευγενείς από τους απογόνους του Κάδμου και του Αγίνορα. Ο Απολόδωρος γράφει ότι ο Θαλής γεννήθηκε την πρώτη χρονιά της 39ης Ολυμπιάδας, δηλαδή το 624 π.Χ. και πέθανε 78 χρονών κατά την 58η Ολυμπιάδα. Ας δούμε σύμφωνα με το Διογέννη Λαέρτιο τι πίστευαν οι αρχαίοι Έλληνες πως ο Θαλής ο Μιλήσιος είπε ή έκανε πρώτος. Γράφει λοιπόν ο Διογέννης. Μερικοί λένε ότι ήταν ο πρώτος που είπε ότι οι ψυχές είναι αθάνατες. Ανάμεσα σε αυτούς που το λένε εννοεί, είναι και ο ποιητής Χειρίλιος. Πρώτος βρήκε το μήκος της διαδρομής από το ένα ηλιοστάσιο στο άλλο και πρώτος αποφάνθηκε ότι το μέγεθος του ήλιου, του ηλιακού κύκλου, όπως και το μέγεθος της σελήνης, είναι ίσο με το 720 της τροχιάς τους, σύμφωνα με κάποιους.
Πρώτος είπε ότι η 30η ημέρα είναι η τελευταία ημέρα του μήνα. Όπως λένε κάποιοι, πρώτος ο Θαλής μίλησε για τη φύση. Ο Αριστοτέλης και ο Ιππίας λένε ότι αυτός απέδιδε ψυχή στα άψυχα, βγάζοντας το συμπέρασμα αυτό από τις ιδιότητες της μαγνητικής πέτρας και του ήλεκτρου. Η Παμφίλη λέει ότι αφού έμαθε γεωμετρία από τους Αιγύπτιους, πρώτος ενέγραψε σε έναν κύκλο ορθογώνιο τρίγωνο και θυσίασε ένα βόδι για την επιτυχία του. Άλλοι όμως υποστηρίζουν, από τους οποίους ένας είναι ο λογιστικός Απολλόδωρος, ότι αυτό το έκανε ο Πυθαγόρας. Αυτά τα γράφει ο Διογέννης Λαέρτιος. Ο Αριστοτέλης στο έργο του «Μετά τα φυσικά» γράφει πως ο Θαλής ισχυρίστηκε ότι αρχή των όντων είναι το είδωρ, θεωρώντας την αρχή αυτή ως ύλη. Ο Θαλής για πρώτη φορά ανάγει όλα τα όντα σε μια γενετική πηγή, η οποία δεν είναι πια μυθική. Πώς όμως κατέληξε στο συμπέρασμα ότι αυτή η γενετική πηγή είναι το νερό? Οι παρατηρήσεις του τον οδήγησαν σε αυτό το συμπέρασμα, αφού είδε πως η τροφή είναι υγρή, ότι από το υγρό γεννιέται ό,τι είναι θερμό και ζωντανό και ότι το σπέρμα σε όλες του τις μορφές είναι υγρό. Επομένως, το υγρό στοιχείο είναι εκείνο που γεννά και τρέφει. Φυσικά, δεν θα πρέπει να παραβλέψουμε και την επίδραση που άσκησε πάνω του η μυθολογία, διότι έως τότε η μύθη τι ήταν? Ήταν η προσπάθεια του ανθρώπου να ερμηνεύσει φαινόμενα που δεν μπορούσε να εξηγήσει με λογικό τρόπο. Και αυτό εν μέρει φαίνεται και στη συγκεκριμένη περίπτωση. Ο Θαλής κατέληξε στο συμπέρασμα ότι αρχή των πάντων είναι το νερό, μέσα από την παρατήρηση ασφαλώς, αλλά και έχοντας μεγαλώσει με τα έπι του Ομήρου, που θεωρούσε την Τιθήν και τον ωκεανό προγόνους των θεών και γένεση όλων. Ο Φλάβιος Ιώσιππος, ο Αέτιος και άλλοι γράφουν πως ο Θαλής ο Μιλήσιος σπούδασε στην Αίγυπτο και από εκεί έφερε στην Ελλάδα τη γεωμετρία. Το ότι η γεωμετρία επινοήθηκε στην Αίγυπτο και μεταφέρθηκε μετά στην Ελλάδα, το γράφει και ο Ηρόδοτος. Ο Πρόκλος γράφει: όπως ακριβώς στους Φοίνικες με τις εμπορικές συναλλαγές και με τις δοσοληψίες γεννήθηκε η ακριβής γνώση των αριθμών, έτσι είχε γεννηθεί στους Αιγύπτιους η γεωμετρία για τον λόγο που έχει προαναφερθεί. Ο Θαλής πρώτος πήγε στην Αίγυπτο και μετέφερε στην Ελλάδα τη θεωρία αυτή. Πολλά τα ανακάλυψε ο ίδιος και τις αρχές πολλών άλλων τις κληροδότησε στους μεταγενέστερους φιλοσόφους, προχωρώντας σε άλλα θέματα με θεωρητική γενίκευση και σε άλλα με εμπειρική έρευνα. Ο Πρόκλος επίσης γράφει ότι πρώτος ο Θαλής ανακάλυψε και είπε ότι οι γωνίες στη βάση κάθε ισοσκελούς τριγώνου είναι ίσες. Ο Πλίνιος γράφει πως ο Θαλής βρήκε την μέθοδο μέτρησης του ύψους των πυραμίδων, μετρώντας τη σκιά τους την ώρα που αυτή είναι ίση με το σώμα του μετρητή. Ο Πλούταρχος στο Συμπόσιο των 7 Σοφών μας δίνει περισσότερες πληροφορίες. Γράφει λοιπόν: στείνοντας το μπαστούνι στο τέλος της σκιάς που σχημάτιζε η πυραμίδα με τα δύο τρίγωνα που σχηματίζονται με την επαφή με την ακτίνα του ηλίου, έδειξε ότι το ύψος της πυραμίδας με το ύψος του μπαστούνιου βρίσκονται στην ίδια αναλογία της σκιάς της μιας με τη σκιά του άλλου. Ο Θαλής φαίνεται πως ασχολήθηκε και με την αστρονομία. Ο Αέτιος γράφει πως ο Θαλής πρώτος είπε ότι η σελήνη φωτίζεται από τον ήλιο και πως η σελήνη και τα αστέρια είναι από χώμα. Σύμφωνα με τον Αριστοτέλη, ο Θαλής έλεγε πως η γη πλέει ακίνητη σαν ξύλο, επειδή τίποτε από τη φύση του δεν μπορεί να σταθεί στον αέρα, αλλά μπορεί να σταθεί στο νερό.
«Μήπως όμως και το νερό μπορεί να σταθεί από μόνο του?» αναρωτιέται ο Αριστοτέλης. Ο Πλάτων στην Πολιτεία του γράφει πως αυτός που πρώτος ονομάστηκε σοφός, δηλαδή ο Θαλής, ανακάλυψε ότι η έκλειψη του ηλίου οφείλεται στο ότι η σελήνη κινείται κάτω από τον ήλιο. Ο Θαλής ήταν ακόμη, σύμφωνα με τον Πλάτωνα, ο πρώτος που ανακάλυψε τη μικρή άρκτο, τα ηλιοστάσια, το μέγεθος και τη φύση του ήλιου. Είπε ακόμη ότι και τα άψυχα αντικείμενα έχουν ψυχή εξαιτίας των παρατηρήσεών τους στο μαγνήτη και στο ήλεκτρο. Σύμφωνα με τον Αριστοτέλη, ο Θαλής πίστευε πως η ψυχή είναι αναμεμειγμένη με όλο το σύμπαν. Ο Αέτιος γράφει πως για τον Θαλή η ψυχή κινείται αιώνια ή κινείται από μόνη της. Είναι δηλαδή αικίνητος και αυτοκίνητος. Αντιλαμβανόμαστε επομένως πως ο Θαλής ο Μιλήσιος έχερε ιδιαίτερης εκτίμησης και θαυμασμού από όλους όσους έζησαν τα επόμενα χρόνια. Οι σύγχρονοι του όμως αντιλαμβάνονταν το μέγεθος της σοφίας του. Επειδή τενεκέδες που μετρούν τα πάντα με το χρήμα υπήρχαν, υπάρχουν και θα υπάρχουν πάντα, φαίνεται πως αρκετοί αμφισβητούσαν τον Θαλή, γιατί πώς μπορεί να ήταν έξυπνος ένας άνθρωπος που ήταν φτωχός? Γράφει λοιπόν ο Αριστοτέλης στα πολιτικά του. Επειδή τον πείραζαν για την φτώχεια του, επειδή κατά αυτούς ήταν ανώφελη η ενασχόλησή του με τη φιλοσοφία, λένε ότι καθώς με τις αστρονομικές παρατηρήσεις του συμπέρανε ότι η επόμενη εσοδεία ελαιών θα είναι μεγάλη, όσο ακόμη ήταν χειμώνας, έχοντας λίγα χρήματα, έδωσε προκαταβολές σε όλα τα ελαιουργεία της Μιλήτου και της Χίου με μικρό ενοίκιο, επειδή κανένας δεν πρόσφερε μεγαλύτερη τιμή. Όταν ήρθε η κατάλληλη στιγμή και πολλοί και ξαφνικά φυσικά ζητούσαν ελαιουργία, τα υπενοικίασε με όποιους όρους ήθελε εκείνος και έδειξε μαζεύοντας πολλά χρήματα ότι εύκολα μπορούν να πλουτίσουν οι φιλόσοφοι, αλλά ότι δεν είναι αυτό με το οποίο ασχολούνται σοβαρά. Αυτά είναι λίγο πολύ όσα γνωρίζουμε για αυτόν τον σπουδαίο άντρα. Ας διαβάσουμε τώρα 2 λόγια που γράφει για τον θάνατό του ο Διογέννης Λαέρτιος. Λοιπόν, ο σοφός Θαλής πέθανε την ώρα που παρακολουθούσε αθλητικούς αγώνες και πέθανε από τον καύσωνα, τη δίψα και την αδυναμία του επειδή ήταν πια γέρος. Και υπάρχει επίγραμμα στον τάφο του. Το μνήμα αυτό είναι μικρό, όμως ως τα ουράνια η δόξα του σοφού Θαλή κοίταξε ότι φτάνει. Έχω συνθέσει κι εγώ γι' αυτόν το ακόλουθο επίγραμμα που το έχω συμπεριλάβει στο πρώτο βιβλίο του έργου μου «Επιγράμματα ή Πάμετρος». Καθώς παρακολουθούσε αγώνες ή λεδία, άρπαξες από το στάδιο τον Θαλή σοφό άνδρα. Σε πενώ γιατί τον πήρες πλάι σου. Ήταν γέρος και δεν μπορούσε τα άστρα πια από τη γη να βλέπει. Στο Θαλή ανήκει κλείνοντας το γνώθι σε αυτόν. Και αν σου άρεσε αυτό το podcast, μην ξεχάσεις να μου αφήσεις ένα σχόλιο, οτιδήποτε, έστω και μία φατσούλα, γιατί βοηθάει πολύ τον αλγόριθμο και με ενθαρρύνεις για να ανεβάσω και άλλα podcast. Στο μεταξύ θέλω επίσης να γράψεις στα σχόλια ποιο νομίζεις πως θα είναι το θέμα του επόμενου podcast.